12, το 13, το 14, το 15 κτλ. Τώρα μιλάμε για οφειλές οι οποίες είναι γύρω στα 3 δις, άρα κινούνται πολύ χαμηλότερα. Νομίζω ότι είχαμε κάποιες δεσμεύσεις οι οποίες ήταν συνδεδεμένες με τις δόσεις της προηγούμενης συμφωνίας της δεύτερης αξιολόγησης, άρα έχουν γίνει βήματα ήδη και θεωρώ ότι και θα αποπληρωθεί ένα μέρος όπως επιμένετε προβλέπετε. Δηλαδή ότι θα δοθεί το κοινωνικό μέρισμα. Και επιμένω ότι στο τέλος του χρόνου θα έχουμε ένα ισχυρό κοινωνικό πακέτο με πολλά μέτρα πιο σύνθετο από πέρυσι. Είπε ένα εκατομμύριο συμπολίτες. Ένα εκατομμύριο δικαιούχοι από 1.000 ευρώ ο καθένας. Ξέρετε, όταν βγαίνει και το λέει είναι ο αρμόδιος. Είναι η επίσημη θέση αυτή της κυβέρνησης. Έγινε το λέει ο αρμόδιος που μόνο την κρατήσει. Υπάρχουν 3 διαφορετικά κοινωνικά πακέτα. Εγώ δεν θέλω να προαναγγείλω τίποτα πριν οριστικοποιηθούν. Μάλιστα. Πάμε στην Αμερική τώρα. Χωρίς τη θέληση των θεσμών, χωρίς τη συμφωνία, μπορεί να υπάρχει κοινωνικό πακέτο, κύριε Υπουργέ? Όχι. Και πέρυσι κάναμε την ίδια συζήτηση. Εσάς βάζανε πόστο όμως. Οι θεσμοί... Στείλαμε επιστολή και ζητάγαμε συγγνώμη. Και λέγαμε θα το ξανακάνουμε. Εντάξει. Υπάρχει μια δεδομένη πορεία για την επίτευξη των δημοσιονομικών στόχων. Αυτή είναι η δέσμευση της χώρας. Το πλεώνασμα πάνω από τους στόχους. Υπάρχει μια διαδικασία και κάποια συζήτηση με την οποία φτάνουμε στον τρόπο με τον οποίο πάμε αυτό στην το Αμερική τώρα. Έγινε πέρυσι, θα γίνει και φέτος με συντεταγμένο τρόπο, δεν νομίζω ότι θα τεθεί. Πάμε θέμα. Στην Αμερική τώρα. Θετικό το γεγονός ότι ο Πρωθυπουργός της χώρας βρίσκεται στην Αμερική. Θετικό το γεγονός ότι ακούγονται καλά λόγια από τον Τραμπ, όποιος και αν είναι ο Τραμπ. Έτσι. Θετικό το γεγονός ότι έκανε την ανάγκη υποχρέωση ο κύριος Πρωθυπουργός και από εκεί που δεν ήθελε να τον βλέπει. Του είπε ότι είναι καλός. Θετικό το γεγονός ότι μίλησε καλά για την Ελλάδα και ότι να γίνουν επενδύσεις. Αλλά τι πήραμε, τι δώσαμε, κύριε Υπουργέ? Μήπως είναι μόνο καλά λόγια? Μήπως το είπε για να πικάρει τους Τούρκους? Γιατί στο τέλος μας είπε ο Τραμπ ότι θα πάρετε, θα σας αναβαθμίσουμε και τα F-16. Είναι ύψους 2,5 δισεκατομμυρίων. Θα δημιουργήσουμε και θέσεις δουλειά στην Αμερική. Καλά, εμείς κάναμε ταξίδι στην Αμερική για να βοηθήσουμε τον Τραμπ να αυξήσει θέσεις εργασίας στην Αμερική ή να βοηθήσει αυτό εμάς για να αυξήσουμε εμείς τις θέσεις δουλειά στην Ελλάδα? Λοιπόν, να απαντήσω στο κρίσιμα ερωτήματα. Νομίζω ότι η Ελλάδα αυτή τη στιγμή αποτελεί χώρα σταθερότητα στην ευρύτερη περιοχή. Αυτό μας δημιουργεί δυνατότητες, τις οποίες πρέπει να σε αξιοποιήσουμε. Το ταξίδι στην Αμερική ουσιαστικά επικυρώνει ένα αναβαθμισμένο ρόλο της Ελλάδας στην περιοχή, γεωπολιτικά, αμυντικά, στρατηγικά, οικονομικά. Άρα μόνο καλό μπορεί να προκύψει. Τον εκμεταλλευτήκαμε σε αυτό το ταξίδι. Μόνο καλό μπορεί να προκύψει. Ή ακούσαμε μόνο καλά λόγια? Όχι. Νομίζω ότι το φάσμα των θεμάτων που συζητήθηκαν και υπενθυμίζω περιλάμβανε το χρέος, περιλάμβανε τις επενδύσεις, περιλάμβανε ενέργεια, περιλάμβανε αναβαθμισμένος ρόλος της Ελλάδας στον ενεργειακό τομέα με πολλά έργα υποδομής και τεράστιο αντίκτυπο για την οικονομία. Περιλάμβανε αναπόφευκτα την άμυνα, όπου η αναβάθμιση των εξοπλισμών που έχουμε, ειδικά των F-16, ειρήστον παρόδο, θα είναι 2,6 δις, αλλά 1,1 θα είναι για την Ελλάδα, τα άλλα θα είναι με τη μορφή αντισταθμιστικών οφειλών. Όταν για τη χώρα. Αντισταθμιστικά είναι αυτά που λένε η επέκταση της Σούδας και τα λοιπά? Το θέμα της Σούδας, το οποίο είναι κέριο, δεν θέλω να μπω σε περισσότερες λεπτομέρειες, αλλά είναι πολύ σημαντικό θέμα για το ρόλο στην περιοχή της Ελλάδας. Συνεπώς έχουμε ένα ευρύ φάσμα θεμάτων, στα οποία υπήρξε ένα πλαίσιο συμφωνιών και κυρίως μια συνέχιση από εδώ και πέρα στο πώς θα μπορέσουμε. Η δικιά μας δουλειά καταρχήν να δούμε τι πραγματικά συμφωνήθηκε. Θεωρώ ότι δεν γνωρίζουμε σχεδόν τίποτα από τις συμφωνίες οι οποίες έγιναν σε όλα τα επίπεδα. Με εξαίρεση ίσως την ενέργεια που μπορούμε να γνωρίζουμε. Για παράδειγμα, δεν ξέρω τι συμφωνήσετε για τη Σούδα, για άλλες βάσεις στη χώρα και άλλες διευκολύνσεις σε σχεδιασμούς των ΗΠΑ προς την περιοχή. Ακριβώς. Δεν το γνωρίζουμε αυτά. Δεν γνωρίζουμε τι ακριβώς έχει συζητηθεί στον τομέα των επενδύσεων. Θεωρώ ότι κρατικές επενδύσεις μπορούν να γίνουν μόνο με υπόδειξη της Ουάσιγκτον, της κυβέρνησης, μόνο για να αντιμετωπιστούν κινέζικες επενδύσεις στη χώρα και άλλες. Όμως με ιδιώτες πρέπει να έχουν γίνει συμφωνίες, μένει να τις δούμε
το αμέσως επόμενο διάστημα. Πρέπει να δούμε τι έχει δεσμευτεί για το χρέος και τι συμφωνία έχει υπάρξει με την Λαγκάρτ για την πορεία και τη συνέχεια και το ρόλο του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Εγώ προσωπικά δεν έχω όλη την εικόνα αυτή τη στιγμή. Θεωρώ δηλαδή ότι είναι όμως θέμα ολίγων εβδομάδων για να μάθουμε τι πραγματικά έγινε. Θέλω όμως να ρωτήσω τον κύριο Υπουργό, μήπως το παράκανε ο κύριος Τσίπρας. Δηλαδή έχουμε κοινές αξίες με τον κύριο Τραμπ. Είπαμε, να μην βγει ο κύριος Τράγκλητα, αλλά πάμε στο άλλο άκρο. Σας παραξένεψε, θέλω να πω, αυτά τα τόσα θερμά λόγια του Έλληνα Πρωθυπουργού και να λέμε ότι έχουμε κοινές αξίες με τον... που στην πρώτη ερώτηση απέρριψε και καταφέρθηκε εναντίον του... της μεταρρύθμισης του Ομπάμα στην υγεία. Αλλά ο Τραμπ λέει ότι θέλει. Αλλά θερμά λόγια και από τον Πρωθυπουργό της χώρας. Είναι... Μήπως το παρακάνατε, δηλαδή, θέλω να πω. Δεν υπάρχει τίποτα να παρακάνουμε. Είναι σαφές ότι... υπάρχουν διαφορές πολιτικές στον τρόπο που αντιλαμβανόμαστε θέματα. Αυτό είναι δεδομένο, αλλά νομίζω ότι δεν ήταν αυτό το στίγμα της συνάντησης. Η συνάντηση είναι ο πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής και ο Έλληνας Πρωθυπουργός. Νομίζω ότι αυτό το πεδίο είναι διαφορετικό από το πεδίο της πολιτικής και των αντιλήψεων και των ιδεών που έχουμε, είτε για το ότι θα αγοράσουμε και άλλα αεροπλάνα. Το κρατώ αυτό γιατί μπορεί να το αντιμετωπίσουμε. Μα εμείς πήγαμε για να αγοράσουμε αεροπλάνα. Του λόγου του. Δηλαδή εκεί πήγαμε για να αγοράσουμε αεροπλάνα και να αυξηθούν οι θέσεις εργασίας. Αν ο εξυγχρονισμός των F-16 θα γίνει στη Lockheed, έχουμε και την ΕΑΒ. Κοιτάξτε. Υπάρχει κάποιο τέτοιο θέμα. Δεν φαντάζομαι ότι υπάρχει άνθρωπος ο οποίος λέει ότι δεν πρέπει να αναβαθμιστούν τα F-16. Δεν λέω μόνο τα F-16, το εξοπλισμός και τα μαχητικά αεροπλάνα της χώρας. Άρα όλα αυτά έχουν μια άλλη διαδικασία. Τώρα για να είμαστε όμως και δίκαιοι, πριν από 2 χρόνια μιλάγατε για μείωση των στρατιωτικών δαπανών. Και έχουμε φτάσει στο 2%. Εδώ τώρα στο 2% του ΑΕΠ. Στο 2% του ΑΕΠ. Βέβαια κανένας δεν λέει... Ούτε έγινε κουβέντα αυτό για τη σημαίνει, διατήρηση δεν σημαίνει όμως, του 7 προς 10 που είχαμε. Δεν σημαίνει το 2% που είναι οι αμυντικές δαπάνες σήμερα στη χώρα, δεν σημαίνει ότι η χώρα θα μείνει μάλιστα έκθετη. Θα έχει τους θέλουμε να ευχαριστήσουμε τον Υπουργό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα ακούσουμε και τις απόψεις της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Σε λίγο θα είναι μαζί μας ο αντιπρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας.